Ο Πυθαγόρας γεννήθηκε στη Σάμο γύρω στο 570 π.Χ. σε μια εποχή που ο κόσμος δεν ήταν ακόμα κόσμος. Ήταν ένα χάος από φήμες, θεούς και φόβο. Η Σάμος όμως ήταν μια πύλη, ένας εμπορικός κόμβος όπου τα πλοία δεν έφερναν μόνο σιτάρι και χρυσό. Έφερναν ιδέες. Ο νεαρός Πυθαγόρας δεν έβλεπε τη θάλασσα όπως οι έμποροι. Εκείνοι έβλεπαν κέρδος, εκείνος έβλεπε ρυθμό. Παρατηρούσε τα κύματα. Δεν έσκαγαν τυχαία στην άμμο. Υπήρχε μια επανάληψη, μια περιοδικότητα. Παρατηρούσε τις εποχές, τη γέννηση και το θάνατο των φίλων. Την Ανατολή που δεν καθυστέρησε ποτέ ούτε ένα λεπτό. Για πολλούς αυτά ήταν απλώς η φύση. Για εκείνον ήταν η απόδειξη μιας κρυφής νομοτέλειας. Κάπου εκεί γεννήθηκε η πρώτη μεγάλη υποψία της ανθρωπότητας. Ότι το σύμπαν δεν είναι ένα τυχαίο συμβάν. Ότι πίσω από την ομίχλη των αισθήσεων υπάρχει ένας σκελετός. Ένας σκελετός φτιαγμένος από κάτι αόρατο. Κάτι που δεν μπορείς να αγγίξεις, αλλά μπορείς να το καταλάβεις. Ο Πυθαγόρας κατάλαβε νωρίς ότι η αλήθεια δεν χαρίζεται. Πρέπει να την αναζητήσεις εκεί που οι άλλοι φοβούνται να κοιτάξουν. Έφυγε από τη Σάμο, όχι για να κατακτήσει χώρες, αλλά για να κατακτήσει τη γνώση. Στην Αίγυπτο έμεινε 22 χρόνια. 22 χρόνια μέσα στα άδυτα των ναών. Εκεί οι ιερείς του δίδαξαν το πρώτο μεγάλο μάθημα. Η γνώση είναι δύναμη και η δύναμη απαιτεί θυσία. Τον ανάγκασαν να περιμένει, τον ανάγκασαν να πεινάσει, τον ανάγκασαν να σωπάσει. Εκεί είδε τη γεωμετρία στην πιο ιερή της μορφή. Δεν ήταν σχήματα στην άμμο. Ήταν ο τρόπος με τον οποίο ο άνθρωπος επιβάλλει τάξη στο χάος. Μετρούσαν τη γη μετά την οργή του Νείλου. Χάραζαν πυραμίδες που στόχευαν με ακρίβεια χιλιοστού συγκεκριμένα άστρα. Εκεί ο Πυθαγόρας συνειδητοποίησε κάτι συγκλονιστικό. Τα σχήματα δεν είναι ανθρώπινη εφεύρεση. Είναι η γλώσσα με την οποία η ύλη οργανώνεται στο χώρο. Οι αριθμοί δεν είναι απλώς για να μετράμε πρόβατα. Είναι η δομική λύθη της ίδιας της ύπαρξης. Μετά την Αίγυπτο, η μοίρα τον έστειλε στη Βαβυλώνα. Ως εχμάλωτο, λένε οι ιστορίες. Αλλά ένας νους σαν του Πυθαγόρα δεν μπορεί να παραμείνει εχμάλωτος. Εκεί γνώρισε τους Χαλδαίους και τους μάγους. Εκεί ο ουρανός έγινε βιβλίο. Είδε καταγραφές αιώνων. Είδε ότι οι πλανήτες δεν περιπλανώνται άσκοπα. Χορεύουν. Ένας χορός με συγκεκριμένα βήματα, με συγκεκριμένους χρόνους. Οι εκλήψεις δεν ήταν οργή των θεών. Ήταν μαθηματικά ραντεβού. Τότε η υποψία έγινε βεβαιότητα. Αν ο ουρανός υπακούει σε αριθμούς, αν η γη χτίζεται με γεωμετρία, τότε το σύμπαν είναι ένα ενιαίο λογικό σύστημα. Ένας κόσμος. Μια λέξη που σημαίνει ταυτόχρονα στολίδι και τάξη. Όταν επέστρεψε στη Δύση ήταν ήδη ένας άλλος άνθρωπος. Δεν ήταν πια ένας αναζητητής. Ήταν ένας μύστης. Εγκαταστάθηκε στον Κρότονα. Εκεί δεν άνοιξε μία αγορά για να πουλήσει ιδέες. Έχτισε ένα τείχος. Όχι από πέτρες, αλλά από κανόνες. Η Πυθαγόρια αδελφότητα ήταν το πρώτο think tank της ιστορίας. Αλλά ήταν και κάτι παραπάνω. Ήταν ένα μοναστήρι της λογικής. Οι μαθητές έπρεπε να παραδώσουν τα πάντα. Την περιουσία τους, το όνομά τους, τη φωνή τους. Η πενταετή σιωπή δεν ήταν καπρίτσιο. Ήταν η αναγκαία συνθήκη για να ακούσεις την αλήθεια. Ο Πυθαγόρας πίστευε ότι ο άνθρωπος μιλάει πολύ επειδή ξέρει λίγα. Πίστευε ότι οι λέξεις είναι ατελείς, ότι οι λέξεις προδίδουν το νόημα. Μόνο στη σιωπή μπορείς να συλλάβεις την καθαρότητα του αριθμού. Μόνο όταν σβήσεις το θόρυβο της προσωπικότητάς σου μπορείς να γίνεις δέκτης των συμπαντικών συχνοτήτων. Στην καρδιά της κοινότητας υπήρχε ένα μυστικό, το μυστικό της ψυχής. Για τον Πυθαγόρα η ψυχή δεν ήταν ένα αέρινο φάντασμα. Ήταν μια μαθηματική οντότητα. Ήταν ένας αυτοκινούμενος αριθμός. Πίστευε στη μετενσάρκωση, στη μετεμψύχωση, αλλά με έναν τρόπο που θυμίζει τη διατήρηση της πληροφορίας στη φυσική.
Η ψυχή δεν πεθαίνει, γιατί η πληροφορία δεν μπορεί να καταστραφεί. Αλλάζει φορέα, αλλάζει σώμα, όπως μια μελωδία μπορεί να παιχτεί από ένα πιάνο ή από ένα βιολί. Η μελωδία παραμένει ίδια. Ο αριθμός παραμένει ο ίδιος. Αυτή η ιδέα έφερε μια νέα ηθική. Αν η ψυχή μου αύριο μπορεί να βρίσκεται σε ένα ζώο, τότε οφείλω να σέβομαι κάθε μορφή ζωής. Ο Πυθαγόρας ήταν χορτοφάγος όχι από δίαιτα, αλλά από μεταφυσική συνέπεια. Έβλεπε τη σύνδεση των πάντων. Έβλεπε το εν, τη μονάδα. Όλα είναι μέρος ενός μεγάλου συστήματος που ανακυκλώνεται. Τίποτα δεν χάνεται. Τίποτα δεν προστίθεται. Το σύμπαν είναι ένα κλειστό σύστημα τέλειων αναλογιών. Για τον Πυθαγόρα τα πάντα είναι αριθμός. Και κάπου εδώ πρέπει να εξηγήσουμε τι εννοούσε όταν έλεγε «τα πάντα είναι αριθμός». Δεν εννοούσε ότι τα πράγματα μπορούν να μετρηθούν. Εννοούσε ότι τα πράγματα είναι αριθμοί. Σκεφτείτε ένα ψηφιακό αρχείο σήμερα, μια φωτογραφία ενός αγαπημένου προσώπου. Αν την αναλύσετε στο πιο βαθύ επίπεδο, τι θα βρείτε? Όχι χρώματα, ούτε πρόσωπα. Θα βρείτε δισεκατομμύρια 0 και 1. Αυτό ακριβώς είπε ο Πυθαγόρας πριν από 2.500 χρόνια. Είπε ότι η ύλη είναι μια ψευδαίσθηση των αισθήσεων. Ότι το σκληρό τραπέζι, το ζεστό φως, το κόκκινο χρώμα είναι απλώς μεταφράσεις που κάνει ο εγκέφαλός μας. Η πραγματικότητα στην καθαρή της μορφή είναι ψηφιακή. Είναι αριθμητικές σχέσεις. Το ένα είναι η μονάδα, το σημείο, η αρχή της ύπαρξης. Το 2 είναι η διάδα, η πρώτη ρογμή, η πολικότητα, το φως και το σκοτάδι, το αρσενικό και το θηλυκό, η δράση και η αντίδραση. Χωρίς το 2 δεν υπάρχει κίνηση, δεν υπάρχει ζωή. Το 3 είναι η τριάδα, η σύνθεση, το πρώτο σχήμα, το τρίγωνο, η πρώτη φορά που ο χώρος αποκτά επιφάνεια. Το 4 είναι η τετράδα, η σταθερότητα, τα 4 στοιχεία, οι 4 κατευθύνσεις, η βάση της φυσικής πραγματικότητας. Αν προσθέσεις αυτούς τους 4 αριθμούς, 1 συν 2 συν 3 συν 4, φτάνεις στο 10, την τετρακτή, το ιερότερο σύμβολο της ανθρωπότητας. Για τους Πυθαγόριους το 10 ήταν ο τέλειος αριθμός. Ήταν η επιστροφή στη μονάδα, αλλά σε ένα υψηλότερο επίπεδο. Ήταν το σύμβολο της ολότητας. Ορκίζοντας σε αυτό το σύμβολο. Γιατί η τετρακτής περιέχει τα πάντα. Περιέχει το σημείο, τη γραμμή, την επιφάνεια και το στερεό. Περιέχει τις μουσικές αναλογίες. Περιέχει το κλειδί για να καταλάβεις πως το ένα γίνεται πολλά. Σήμερα το δεκαδικό μας σύστημα βασίζεται σε αυτήν την αρχαία διαίσθηση. Δεν είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο στον κόσμο του Πυθαγόρα. Ο Πυθαγόρας δεν άκουγε μόνο με τα αυτιά. Άκουγε με τον νου. Μια μέρα, περνώντας έξω από ένα σιδηρουργείο, σταμάτησε. Τα σφυριά χτυπούσαν το αμμόνι. Κάποιοι ήχοι ήταν σκληροί, ενοχλητικοί. Άλλοι όμως κούμποναν μεταξύ τους. Δημιουργούσαν μια συμφωνία. Μπήκε μέσα. Ζήγησε τα σφυριά. Ανακάλυψε ότι οι αρμονικοί ήχοι είχαν μια μαθηματική σχέση. Αν το ένα σφυρί είχε διπλάσιο βάρος από το άλλο, ο ήχος ήταν ο ίδιος, αλλά σε άλλη οκτάβα. Πήγε σπίτι του, πήρε μια χορδή, τη χώρισε στη μέση, αναλογία 2/1. Τη χώρισε στα 3/4, αναλογία 4/3. Τότε συνέβη η μεγαλύτερη έκρηξη στην ιστορία της σκέψης. Κατάλαβε ότι η ομορφιά δεν είναι υποκειμενική. Η ομορφιά είναι μαθηματική ακρίβεια. Η μουσική δεν είναι τίποτε άλλο από αριθμοί που δονούνται. Και τότε σήκωσε τα μάτια του στον ουρανό. Σκέφτηκε, αν μια χορδή παράγει ήχο επειδή δονείται, τότε τι ήχο παράγει ένας πλανήτης που τρέχει με τεράστια ταχύτητα στο διάστημα? Τι ήχο παράγει ο ήλιος? Τι ήχο παράγει η σελήνη? Έτσι γεννήθηκε η ιδέα της μουσικής των σφαιρών. Ο Πυθαγόρας πίστευε ότι όλο το ηλιακό σύστημα είναι ένα τεράστιο όργανο. Κάθε πλανήτης έχει τη δική του νότα, ανάλογα με την απόστασή του από το κέντρο. Όλο το σύμπαν εκπέμπει μια συνεχή θεϊκή μελωδία.
Γιατί δεν την ακούμε? Γιατί γεννηθήκαμε μέσα της. Είναι ο ήχος του υπόβαθρου της ύπαρξής μας. Είναι η συχνότητα στην οποία είναι συντονισμένα τα κύτταρά μας. Σήμερα η επιστήμη μας λέει για την κοσμική ακτινοβολία υποβάθρου, έναν απόϊχο από τη γέννηση του χρόνου που διαπερνά τα πάντα. Ο Πυθαγόρας δεν είχε ραδιοτηλεσκόπια, είχε όμως την απόλυτη βεβαιότητα ότι το σύμπαν είναι μια συμφωνία. Και ας πούμε λίγα λόγια τώρα για το Πυθαγόριο θεώρημα, τη γεωμετρία του χώρου. Για πολλούς το Πυθαγόριο θεώρημα είναι απλώς μια εξίσωση από το σχολείο. Α στο τετράγωνο συν β στο τετράγωνο ίσον γ στο τετράγωνο. Για το Πυθαγόρα όμως ήταν μια ιερή αποκάλυψη. Ήταν η απόδειξη ότι ο χώρος δεν είναι κενός, ότι ο χώρος έχει κανόνες, ότι αν πάρεις 3 γραμμές και τις ενώσεις σε ορθή γωνία, το σύμπαν σε αναγκάζει να υπακούσεις σε μια συγκεκριμένη σχέση. Δεν μπορείς να το αλλάξεις, δεν μπορείς να το διαπραγματευτείς. Είναι ένας νόμος πιο ισχυρός και από τους νόμους των βασιλιάδων. Είναι ο τρόπος με τον οποίο η ενέργεια μεταφράζεται σε σχήμα. Οι Πυθαγόροι έβλεπαν στα γεωμετρικά σχήματα τους σπόρους της ύλης. Το τετράγωνο, το τρίγωνο, ο κύκλος. Δεν ήταν σχέδια, ήταν δυνάμεις. Κάθε φορά που σχεδίαζαν ένα τρίγωνο ένιωθαν ότι αγγίζουν τον κώδικα της δημιουργίας. Ένιωθαν ότι γίνονται συνέτεροι στον μεγάλο αρχιτέκτονα. Γιατί αν γνωρίζεις τη γεωμετρία, γνωρίζεις τον τρόπο που σκέφτεται ο Θεός. Αλλά κάθε παράδεισος έχει το φίδι του. Και ο παράδεισος του Πυθαγόρα ήταν οι αριθμοί. Η πίστη τους ήταν απόλυτη. Τα πάντα εκφράζονται με λόγους ολόκληρων αριθμών. Ο κόσμος είναι καθαρός. Ο κόσμος είναι διαιρετός. Όμως ένας μαθητής, ο Ήπασος ο Μεταποντίνος, έκανε το λάθος. Προσπάθησε να υπολογίσει τη διαγώνιο ενός τετραγώνου με πλευρά 1. Το αποτέλεσμα ήταν η τετραγωνική ρίζα του 2. Ένας αριθμός που δεν τελειώνει ποτέ. Ένας αριθμός που δεν μπορεί να γραφτεί ως κλάσμα. Ένας αριθμός άρρητος. Δηλαδή ένας αριθμός που δεν μπορεί να υποθεί. Για την αδελφότητα αυτό ήταν ο απόλυτος τρόμος. Ήταν σαν να βρήκαν έναν ιό μέσα στο λογισμικό του σύμπαντος. Αν υπήρχαν αριθμοί που δεν είχαν τέλος, τότε ίσως και το σύμπαν να μην ήταν τέλειο. Ίσως το χάος να παραμόνευε μέσα στις ίδιες τις εξισώσεις. Η παράδοση λέει ότι προσπάθησαν να το κρατήσουν μυστικό. Λένε ότι ο Ήπασος, επειδή μίλησε, πνίγηκε στη θάλασσα. Ήταν η πρώτη φορά που η επιστήμη ήρθε αντιμέτωπη με το άπειρο. Και το άπειρο τους τρόμαξε. Γιατί το άπειρο δεν μπορεί να φυλακιστεί σε μία θεωρία. Το άπειρο είναι η υπενθύμηση ότι όσο κι αν εξηγούμε, πάντα κάτι θα μας διαφεύγει. Ας κάνουμε ένα άλμα στο σήμερα. Ας φύγουμε από τον Κρότονα και ας πάμε στα εργαστήρια της κβαντικής φυσικής. Τι μας λένε οι επιστήμονες του 21ου αιώνα? Μας λένε ότι αν κοιτάξεις ένα άτομο πολύ προσεκτικά, δεν θα βρεις ύλη. Θα βρεις κενό. Και μέσα σε αυτό το κενό θα βρεις δονήσεις, κύματα ενέργειας, συχνότητες. Η θεωρία των χορδών ισχυρίζεται ότι τα πάντα είναι μικροσκοπικές χορδές που πάλλονται. Ακριβώς όπως η χορδή του Πυθαγόρα. Ανάλογα με το πώς δονείται η χορδή, παράγεται ένα σωματίδιο. Το σύμπαν δεν είναι φτιαγμένο από πράγματα, είναι φτιαγμένο από γεγονότα. Είναι μια μεγάλη συμφωνία που παίζεται σε δισεκατομμύρια διαστάσεις. Ο Πυθαγόρας δεν είχε τα μαθηματικά του Αϊνστάιν, είχε όμως την ενόραση. Ήξερε ότι η σταθερότητα της ύλης είναι μια παραίσθηση. Ότι κάτω από το τραπέζι, κάτω από την πέτρα, κάτω από το δέρμα μας υπάρχει ένας χώρος αριθμών. Υπάρχει μια μουσική που δεν σταματά ποτέ. Για τους Πυθαγόριους η φιλοσοφία δεν ήταν χόμπι, ήταν θεραπεία. Πίστευαν ότι ο άνθρωπος είναι ξεκούρδιστος, ότι οι παθήσεις της ψυχής είναι δυσαρμονίες, ότι ο θυμός, ο φόβος, η απληστία είναι αριθμοί που δεν ταιριάζουν. Γι' αυτό χρησιμοποιούσαν τη μουσική για να θεραπεύουν το σώμα και το νου. Είχαν συγκεκριμένες μελωδίες για τον ύπνο, συγκεκριμένους ρυθμούς για να ξυπνούν τη δημιουργικότητα. Η ζωή τους ήταν μια διαρκής προσπάθεια να συντονιστούν με τον κόσμο.
Αν το σύμπαν είναι αρμονικό, τότε οφείλεις και εσύ να είσαι αρμονικός. Αν το σύμπαν ακολουθεί νόμους, τότε οφείλεις και εσύ να έχεις μέτρο. Η δικαιοσύνη για αυτούς ήταν ένας αριθμός, ένα τετράγωνο, κάτι που είναι ίσο από όλες τις πλευρές. Η φιλία ήταν επίσης ένας αριθμός, οι φίλοι αριθμοί, αριθμοί που το άθροισμα των διαιρετών του ενός ισούται με τον άλλον. Δεν υπήρχε διαχωρισμός ανάμεσα στα μαθηματικά και το συναίσθημα. Όλα ήταν μέρος της ίδιας παγκόσμιας εξίσωσης. Για τον Πυθαγόρα, ο Θεός δεν ήταν ένας άνθρωπος σε θρόνο. Ο Θεός ήταν ο μεγάλος γεωμέτρης. Πίστευε ότι η φύση δεν αυτοσχεδιάζει. Η φύση ακολουθεί προσχέδια. Ιερά πατρών που επαναλαμβάνονται από το μικροσκοπικό στο απέραντο. Αυτή είναι η ιερή γεωμετρία, η μελέτη των σχημάτων που γεννούν την πραγματικότητα. Υπάρχει ένας αριθμός που οι Πυθαγόριοι λάτρευαν σαν θεότητα. Ο αριθμός φ, η χρυσή τομή, 1,618 και άπειρα δεκαδικά. Ένας αριθμός που αν τον δεις σε εξίσωση μοιάζει στεγνός. Αν όμως τον δεις στη φύση είναι η απόλυτη αρμονία. Είναι η αναλογία στις πύρες ενός κοχυλιού. Είναι ο τρόπος που διατάσσονται οι σπόροι στον ηλίανθο. Είναι η αναλογία των μελών του ανθρώπινου σώματος. Είναι η απόσταση ανάμεσα στα πέταλα ενός τριαντάφυλλου. Ο Πυθαγόρας κατάλαβε ότι το σύμπαν έχει έναν αγαπημένο αριθμό. Ότι η ομορφιά δεν είναι τυχαία προτίμηση των ματιών μας. Είναι μια βαθιά μαθηματική αναγνώριση. Όταν βλέπουμε κάτι όμορφο, ο εγκέφαλός μας απλώς αναγνωρίζει τη χρυσή τομή. Αναγνωρίζει τον κώδικα της ζωής. Ο Πυθαγόρας και οι μαθητές του ανακάλυψαν κάτι που έμοιαζε με μαγεία. Υπάρχουν μόνο 5 στερεά σχήματα στον κόσμο που είναι απόλυτα συμμετρικά, που όλες οι έδρες τους, όλες οι γωνίες τους είναι ίσες. Ο κύβος, το τετράεδρο, το οκτάεδρο, το εικοσάεδρο και το δωδεκάεδρο. Για τους Πυθαγόριους αυτά ήταν τα δομικά στοιχεία του σύμπαντος. Το τετράεδρο ήταν η φωτιά, ο κύβος ήταν η γη, το οκτάεδρο ήταν ο αέρας, το εικοσάεδρο ήταν το νερό και το δωδεκάεδρο ήταν το πιο ιερό απ' όλα. Ήταν ο αιθέρας, το πέμπτο στοιχείο, το λογισμικό που περιέχει όλα τα άλλα. Ήταν το σχήμα του ίδιου του σύμπαντος. Πολλοί σήμερα βλέπουν την 5α και φοβούνται. Για τους Πυθαγόριους ήταν το ιερότερο σύμβολο αναγνώρισης. Ήταν το σύμβολο της υγείας και της αρμονίας. Γιατί το πεντάγραμμο είναι μια γεωμετρική αυτοκρατορία της χρυσής τομής. Κάθε γραμμή του τέμνει την άλλη ακριβώς στο σημείο φ. Ήταν η απόδειξη ότι η ζωή, το 5, είναι συντονισμένη με το θείο, τη γεωμετρία. Όταν ένας Πυθαγόριος σχεδίαζε ένα πεντάγραμμο στην άμμο, δεν έκανε μαγεία. Επιβεβαίωνε τη σύνδεσή του με τον συμπαντικό νόμο. Αν φέρουμε τον Πυθαγόρα στο σήμερα, θα τον δούμε να χαμογελά μπροστά σε ένα μικροσκόπιο. Η έλικα του DNA μας ακολουθεί τις αναλογίες της χρυσής τομής. Η δομή των κρυστάλλων του νερού ακολουθεί τα πλατωνικά στερεά. Η διάταξη των γαλαξιών στο σύμπαν είναι μια μακρογραφία της ίδιας ιεράς γεωμετρίας. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Από την κίνηση των ηλεκτρονίων μέχρι την τροχιά του χρόνου, το σύμπαν ζωγραφίζει χρησιμοποιώντας τον ίδιο διαβήτη. Ο Πυθαγόρας μας δίδαξε ότι η γεωμετρία είναι η οπτική μορφή της μουσικής. Μια σιωπηλή μουσική. Μια μουσική που δεν ακούγεται αλλά βλέπετε. Και αν μάθεις να διαβάζεις αυτά τα σχήματα, τότε ο κόσμος πάβει να είναι μια μάζα από πέτρες και χώμα. Γίνεται ένας ναός. Ένας ναός χτισμένος με φως και αριθμό. Όμως κάθε μεγάλη ιδέα που προσπαθεί να αλλάξει τον κόσμο προκαλεί αντίσταση. Η Πυθαγόρια αδελφότητα είχε γίνει πολύ ισχυρή. Ήταν μια αριστοκρατία του πνεύματος. Αποφάσιζαν για την πολιτική του κρότονα. Είχαν αυστηρούς κώδικες που το πλήθος δεν μπορούσε να καταλάβει. Και ό,τι δεν καταλαβαίνει ο άνθρωπος το φοβάται. Και ό,τι φοβάται θέλει να το καταστρέψει. Ένας πλούσιος πολίτης, ο Κύλων, που είχε απορριφθεί από την αδελφότητα, εκμεταλλεύτηκε τη δυσαρέσκεια του κόσμου. Οργάνωσε την επίθεση.
Το σπίτι των Πυθαγορίων περικυκλώθηκε. Οι φλόγες άρχισαν να γλύφουν τους τοίχους όπου κάποτε υπήρχε μόνο σιωπή και μελέτη. Οι μαθητές κάηκαν ζωντανοί. Οι γνώσεις αιώνων, οι πάπυροι, οι σημειώσεις έγιναν στάχτη. Λέγεται ότι οι μαθητές έπεσαν στις φλόγες για να δημιουργήσουν μια γέφυρα με τα σώματά τους, ώστε να περάσει ο δάσκαλος και να σωθεί. Ο Πυθαγόρας επέζησε από τη φωτιά, αλλά η καρδιά του είχε ήδη καεί. Η κοινότητα που ονειρεύτηκε να γίνει το πρότυπο για όλη την ανθρωπότητα διαλύθηκε μέσα σε μια νύχτα μίσους. Ο Πυθαγόρας πέθανε λίγο αργότερα. Άλλοι λένε ότι πέθανε από την πείνα, απομονωμένος. Άλλοι λένε ότι τον πρόλαβαν οι εχθροί του. Υπάρχει εκείνος ο παράξενος θρύλος για το χωράφι με τα κουκιά, ότι αρνήθηκε να το διασχίσει γιατί θεωρούσε ότι τα κουκιά περιέχουν τις ψυχές των νεκρών. Προτίμησε το θάνατο από την παραβίαση του ιερού του κώδικα. Όπως και αν πέθανε όμως, το σώμα του χάθηκε, αλλά ο αριθμός του παρέμεινε. Οι μαθητές του σκορπίστηκαν σε όλο τον ελληνικό κόσμο. Μετέφεραν τις ιδέες του κρυφά, από στόμα σε αυτή. Χωρίς τον Πυθαγόρα δεν θα υπήρχε Πλάτωνας. Ο Πλάτωνας πήρε την Πυθαγόρια γεωμετρία και την έκανε τον κόσμο των ιδεών. Χωρίς τον Πυθαγόρα δεν θα υπήρχε ο Κέπλερ. Ο Κέπλερ πέρασε όλη του τη ζωή προσπαθώντας να βρει τις μουσικές αναλογίες στις τροχές των πλανητών. Χωρίς τον Πυθαγόρα δεν θα υπήρχε Νεύτωνας. Δεν θα υπήρχε η πίστη ότι το σύμπαν είναι γραμμένο στη γλώσσα των μαθηματικών. Σήμερα ζούμε στην εποχή της πληροφορίας. Τι είναι όμως η πληροφορία? Είναι ένας αριθμός. Το κινητό σας τηλέφωνο, το διαδίκτυο, η τεχνητή νοημοσύνη, όλα είναι εφαρμογές της Πυθαγόριας αρχής. Αν ο Πυθαγόρας έβλεπε έναν υπολογιστή σήμερα, θα χαμογελούσε. Θα έβλεπε ότι η μονάδα και η διάδα, το 1 και το 0, έχουν χτίσει έναν ολόκληρο νέο κόσμο. Θα έβλεπε ότι η ύλη υποχωρεί μπροστά στα δεδομένα. Είμαστε στην αυγή μιας εποχής που η επιστήμη αρχίζει να υποψιάζεται ότι ίσως η πραγματικότητα να είναι πράγματι μια προσομοίωση, μια μαθηματική κατασκευή, ένας κώδικας που τρέχει πάνω στον καβά του χρόνου. Ο Πυθαγόρας δεν ήταν ένας αρχαίος φιλόσοφος, ήταν ο πρώτος προγραμματιστής του μέλλοντος. Ο Πυθαγόρας δεν μας άφησε βιβλία, μας άφησε μια πρόκληση. Μας είπε ότι ο κόσμος δεν είναι βουβός, ότι αν νιώθεις χαμένος είναι γιατί δεν ακούς το ρυθμό. Αν νιώθεις ότι όλα είναι χαοτικά είναι γιατί δεν κοιτάζεις αρκετά βαθιά. Πίσω από κάθε πόνο, πίσω από κάθε χαρά, πίσω από κάθε αστέρι υπάρχει μια αναλογία, υπάρχει μια ισορροπία. Η ζωή σου είναι ένας αριθμός μέσα στη μεγάλη εξίσωση του σύμπαντος. Και το ερώτημα παραμένει, είσαι σε αρμονία ή μήπως είσαι ένας άρρητος αριθμός που ακόμα ψάχνει το τέλος του? Σωπάστε για μια στιγμή, κλείστε τα μάτια, αφήστε τις σκέψεις σας να ησυχάσουν. Ίσως ανάμεσα στους χτύπους της καρδιάς σας να ακούσετε κι εσείς ένα κομμάτι από εκείνη την παλιά συμφωνία, τη μουσική των σφαιρών, τον ήχο της αλήθειας. Αυτό ήταν το επεισόδιό μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να το μοιραστείτε με τους αγαπημένους σας ή αυτούς που θεωρείτε ότι θα το εκτιμήσουν. Μέχρι και την επόμενη φορά να είστε καλά και να συνεχίσετε να αναρωτιέστε.